Θα παρουσιάσουμε σήμερα το σύστημα 7 επιπέδων ένδυσης για ψυχρό καιρό. Το σύστημα αυτό αναπτύχθηκε το 2001 στην Αμερική με το όνομα PCU για τις ειδικές δυνάμεις του στρατού και στη συνέχεια ο απλός στρατός της Αμερικής έβγαλε και το EQUIX Gen 3. Το σύστημα αυτό είναι σχεδιασμένο να κρατά τον άνθρωπο ζεστό, στεγνό και λειτουργικό σε ψυχρά περιβάλλοντα. Απευθύνεται σε στρατιωτικούς, σε σώματα ασφαλείας, σε ορειβάτες, σε πεζοπόρους και σε εργαζόμενους σε ακραία ψυχρά περιβάλλοντα ή όποιον δραστηριοποιείται ενεργά στο κρύο. Θα πρέπει να ξεχάσουμε το βαμβάκι. Το βαμβάκι απορροφά το νερό σε σφουγγάρι, κρατά την υγρασία πάνω στο δέρμα και όταν σταματήσουμε, παγώνουμε και παθαίνουμε υποθερμία. Υπάρχει ένα κόνσεπτ στο σύστημα των 7 επιπέδων, το οποίο λέει ότι θα βραχίσει σίγουρα. Η υγρασία θα έρθει από έξω, από βροχή, από χιόνι, είτε από μέσα ως υδρότας. Άρα ο στόχος δεν είναι να μείνεις στεγνός, αλλά να στεγνώσεις γρήγορα ενώ κινείσαι. Κάθε υλικό στο σύστημα επιλέγεται με βάση τη διαχείριση της υγρασίας. Το σύστημα περιλαμβάνει 12 κομμάτια σε 7 διαφορετικά επίπεδα. Κάποια έχουν και κάτω τμήμα, 2 από αυτά δεν έχουν. Πάμε να παρουσιάσουμε ένα τα κομμάτια από το σύστημα. Πάμε στο level 1 που έχουμε πάνω και κάτω. Αυτό αποτελεί το next to skin επίπεδο, ακουμπάει δηλαδή στο δέρμα και ο βασικός σκοπός είναι η απομάκρυνση της υγρασίας. Δηλαδή θα υδρώσουμε, θα απορροφήσει την υγρασία και θα μπορέσει να την περάσει στο επόμενο στρώμα έτσι ώστε να φύγει από το δέρμα μας, ώστε να μην παγώσουμε. Μιλάμε κυρίως για συνθετικό. Αυτό είναι πολυεστέρας ή νάιλον. Δεν επιτρέπεται το βαμβάκι στο σύστημα αυτό. Εναλλακτικές υπάρχουν αντί για το συνθετικό, το μερίνο, το γνωστό μας μαλλί, συνήθως σε 100% ή 90%. Έχει κάποια πλεονεκτήματα, κάποια μειονεκτήματα και υπάρχουν εσχάτως και από την Νορβηγία δίχτυ που βάζεις πάνω κάτω, όπως το δίχτυ του ψαρέματος, το οποίο απάγει πολύ καλύτερα ακόμα την υγρασία. Στο level 2 έχουμε πάλι πάνω και κάτω τμήμα, δηλαδή μπλούζα και παντελόνι. Αυτό είναι για πιο κρύο, κάνει τον ίδιο ρόλο που κάνει το level 1. Είναι για πιο κρύο καιρό και περιλαμβάνει στο εσωτερικό, είναι και αυτό συνθετικό εννοείται, στο εσωτερικό έχει φλις, δίχτυ, grit, πλέγμα δηλαδή, το οποίο και ζεσταίνει και απάγει την υγρασία. Το level 3 είναι μόνο ζακέτα, μόνο από πάνω δηλαδή, και είναι χοντρό φλις. Αυτό δεν μπορεί να φορεθεί σε κίνηση, είναι πάρα πολύ ζεστό και το βάζουμε μόνο σε στασιμότητα μέσα από τα ρούχα, γιατί δεν έχει αντιανεμικές ιδιότητες. Το level 4 είναι ένα πολύ ψηλό αντιανεμικό, χωρίς αδιαβροχοποίηση. Αυτό θα πρέπει να έχει πολύ μικρό μέγεθος, ώστε να χωράει στην πλαϊνή τσέπη, να γίνεται δηλαδή, ας πούμε, σαν κουτάκι αναψυκτικού. Η καρδιά του συστήματος των 7 επιπέδων είναι το level 5, το οποίο είναι soft shell, παντελόνι και ζακέτα, μπουφάν. Αυτό κυρίως απευθύνεται για θερμοκρασίες κάτω από 7 βαθμούς Κελσίου, είναι απαραίτητο, δηλαδή εκεί που δεν θα βάλουμε τη στρατιωτική στολή, θα μπει αυτό και πάνω και κάτω και έχει τις ιδιότητες να έχει ανθεκτικότητα σε σκισίματα επειδή είναι ελαστικό, έχει μερική αδιαβροχοποίηση, ας πούμε 5 ή 7.000 αδιαβροχοποίηση και διαπνέει, δηλαδή αν είμαστε βρεγμένοι μέσα ή αν βραχεί αυτό θα στεγνώσει κάποια στιγμή, δεν θα το κρατήσει όλο πάνω μας. Το level 6 πάλι έχει jacket και παντελόνι, είναι τα γνωστά μας Gore-Tex που έχει ο στρατός, είναι βασικά αδιάβροχα. Αυτά έχουν μεγάλη αδιαβροχοποίηση, πάνω από 10.000 συνήθως, 10.000 είναι το κατώτατο. Αυτό το συγκεκριμένο έχει 30.000. Αυτά λοιπόν δεν έχουν μεγάλη διαπνοή, δεν μπορούν να φορεθούν σε κίνηση, είναι κυρίως για στασιμότητα σε καταρρακτώδη βροχή. Σε ήπια βροχή δεν αξίζει να χρησιμοποιηθούν, θα υδρώσουμε πάρα πολύ. Και πάμε και στο level 7, το οποίο είναι τα χοντρά πάρκα, δηλαδή ένα πολύ χοντρό μπουφάν συνθετικό, με συνθετική γέμιση και ένα αντίστοιχο παντελόνι. Αυτά συνήθως έχουν μέσα Primaloft ή ClimaShield, είναι κάποιες μονώσεις που χρησιμοποιούνται και όχι το down, το πούπουλο, το φυσικό, το οποίο χάνει όλες τις ιδιότητες όταν βραχεί. Το level 7 και το level 6 είναι σχεδιασμένα να μην χρησιμοποιούνται μαζί. Αυτό είναι για βροχή και υγρό
χονδρό χιόνι, δηλαδή μέχρι -1 βαθμούς, να πούμε έτσι, Κελσίου, και αυτό είναι από εκεί και κάτω, που θα έχουμε χιόνι ξερό ή πάρα πολύ κρύο. Στο σύστημα 7 επιπέδων έχουμε ένα διαχωρισμό μεταξύ κίνησης και στασιμότητας. Όταν κινούμαστε, είμαστε active, είμαστε δραστήριοι, το σώμα λειτουργεί ως μια μηχανή που παράγει τεράστιες ποσότητες θερμότητας και υγρασίας, υδρότα δηλαδή. Ο στόχος εδώ είναι η μέγιστη διαπνοή. Θέλουμε η υγρασία να απομακρύνεται αμέσως από το δέρμα και να εξατμίζεται στο περιβάλλον, να μην εγκλωβίζεται γιατί θα παγώσει. Όταν σταματάμε, είμαστε static, είμαστε στάσιμοι, η παραγωγή της θερμότητας πέφτει κατακόρυφα, αλλά το σώμα παραμένει ακόμα υγρό. Ο κρύος αέρας και η υγρασία που εξατμίζεται προκαλούν ραγδαία απώλεια θερμότητας. Στόχος εδώ είναι η απόλυτη παγίδευση του θερμού αέρα, δηλαδή η μόνωση. Το σύστημα 7 επιπέδων είναι γενικά χωρισμένο για 4 περιοχές θερμοκρασιών. Η πρώτη περιοχή, που είναι ήπιο κρύο, μιλάμε βασικά για θερμοκρασίες πάνω από 7 βαθμούς Κελσίου, δηλαδή 45 Φαρενάιτ. Εδώ στην κίνηση, όταν είμαστε δηλαδή ενεργοί, φοράμε το level 1, δηλαδή το λεπτό ισοθερμικό, που είπαμε αυτό διώχνει τον υδρότα. Αυτό θα μπει μέσα από τη στολή τη στρατιωτική. Στρατιωτική στολή, συνήθως αυτά τα υλικά, τα ripstop, θα πρέπει να είναι τουλάχιστον 50% συνθετικό. Συνήθως οι Αμερικάνοι έχουν 75-25, δηλαδή 75 συνθετικό. Στην Ελλάδα έχουμε το 50-50 χορήγηση στο στρατό. Είναι οριακά ok το 50-50, συνήθως προτιμάμε πιο πολύ συνθετικό. Κάτω από το jacket της στολής, κάτω από το χιτόνιο, να το πω πιο σωστά, θα πρέπει να μπει, όταν έχουμε υγρό καιρό, το αντιανεμικό. Αυτό που είπαμε δεν είναι αδιάβροχο, αλλά έχει κάποια επεξεργασία απόθυσης του νερού, το DWR. Αυτό λοιπόν πώς δουλεύει? Εάν ρίξει ελαφριά βροχή, θα ποτίσει, να το πω έτσι, το χιτόνιο το στρατιωτικό. Δεν θα έχει όμως ορμή το νερό, θα έχει μηδενική ταχύτητα, οπότε δεν μπορεί να διαπεράσει την προστασία από το level 4 το αντιανεμικό μας. Θα βραχεί, θα νοτήσει το απ' έξω, μέσα θα είμαστε στεγνοί. Μόλις σταματήσουμε και γίνουμε στατικοί, θα πρέπει κατευθείαν να φορέσουμε πάνω από όλα αυτά το level 5, το jacket μας, το μαλακό κέλυφος, το soft shell, για να μας προστατεύσει από το κρύο. Εάν τώρα έχουμε περίπτωση έντονης βροχής, πολύ δυνατή βροχή, θα βάλουμε αδιάβροχα και πάνω και κάτω, κυρίως μιλάμε για στασιμότητα. Αν αναγκαστούμε να κινηθούμε με τα αδιάβροχα με πάνω από 7 βαθμούς Κελσίου, θα υδρώσουμε πάρα πολύ, θα πρέπει να περπατήσουμε πολύ αργά. Το αντιανεμικό δεν είναι απαραίτητο κάτω από τα αδιάβροχα, μπορείς να το αφήσεις, δεν είναι όμως απαραίτητο.
δεύτερη ζώνη θερμοκρασίας για το σύστημα αυτό είναι από -1 έως 7 βαθμούς Κελσίου. Αυτή είναι και η πιο επικίνδυνη ζώνη για υποθερμία λόγω της απόλυτης υγρασίας και η πιο επικίνδυνη ζώνη δεν είναι με πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Οι περισσότερες υποθερμίες και θάνατοι συμβαίνουν από -1 έως 7 βαθμούς Κελσίου. Αυτό στα Φαρενάιτ είναι από 30 μέχρι 45. Σε περίπτωση κίνησης σε τέτοιες θερμοκρασίες δεν φοράμε στρατιωτική στολή, φοράμε τα soft shell, παντελόνι και jacket. Από μέσα φοράμε το level 1 μόνο, παντελόνι και μπλούζα. Και έχει μια ιδανική ισορροπία διαπνοή και αντοχή στο νερό. Είπαμε αυτά είναι ελαφρώς αδιάβροχα, έχουν προστασία. Εάν σε περίπτωση έχουμε καταρακτώδη βροχή θα βάλουμε τα level 6 από πάνω και μόλις σταματήσουμε και είμαστε ξαναλέω σε -1 έως 7, σταματάμε, βγάζουμε το soft shell και θα βάλουμε από μέσα το fleece που είναι το level 3. Αυτό θα μας δώσει πολύ μεγάλη μόνωση για στασιμότητα, θα σφραγιστεί η θερμοκρασία μέσα, θα βάλουμε από πάνω το soft shell το οποίο έχει αντιανεμικές ιδιότητες και ήπιες αδιάβροχες ιδιότητες για να μπορέσουμε να αντέξουμε στη στασιμότητα μέχρι -1 βαθμούς.
εύρος θερμοκρασίας είναι το πολύ ξηρό κρύο παγωμένο χιόνι και είναι από μείον 18 βαθμούς Κελσίου μέχρι μείον 1 βαθμούς Κελσίου. Αυτό σε Φαρενάιτ είναι από 0 μέχρι 30. Όταν είμαστε σε κίνηση θα φορέσουμε τα level 2, ενδεχομένως να έχουμε και τα level 1 από μέσα, αυτό είναι προτίμηση ανάλογα με τον καθένα. Θα φορέσουμε τα soft shell, αναπνέει τέλεια, δεν αφήνει το αν χιονίζει να εισχωρήσει κάτι και δεν μιλάμε για διάβροχα γιατί πλέον δεν είναι υγρό το χιόνι, δεν βρέχει στις θερμοκρασίες αυτές. Όταν θα σταματήσουμε θα βάλουμε από μέσα το fleece, το level 3 και θα σφραγίσουμε τα πάντα κάτω από το level 7, δηλαδή θα βάλουμε έξω από όλα τα ρούχα το πολύ χοντρό παρκά και το αντίστοιχο παντελόνι. Το τελευταίο εύρος θερμοκρασίας αφορά θερμοκρασίες από μείον 18 έως και μείον 40. Σπάνια συναντάμε τέτοιες θερμοκρασίες στην Ελλάδα. Ουσιαστικά δηλαδή κάτω από 0 Φαρενάιτ. Όταν είμαστε σε κίνηση θα φορέσουμε level 1 και level 2. Θα φορέσουμε και το level 3 που είναι μόνωση, ενώ γενικά απαγορεύεται η μόνωση σε κίνηση. Στην περίπτωση αυτή θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, να μην υδρώσουμε πάρα πολύ, γιατί ακόμα και σε μείον 18, μείον 20, αν φοράς το χοντρό φλις, σε περπάτημα μπορεί να υδρώσεις. Υπάρχουν εναλλακτικές, αντικαθίσταται συνήθως το χοντρό φλις στα νέα συστήματα, από λεπτά μπουφάν μονοτικά με συνθετικό, να το πω έτσι, ή γυλαίκο, χωρίς μανίκια δηλαδή, επιτρέπει καλύτερη διαπνοή, να μην υδρώσουμε τόσο πολύ. Και εννοείται και τα soft shell από πάνω στην κίνηση. Όταν θα σταματήσουμε, στην ουσία φοράμε τα πάντα. Δηλαδή θα βάλεις level 1, level 2, level 3, διανεμικό level 4, τα level 5 τα φοράμε και απ' έξω τα χοντρά μας να σφραγίσουμε τη θερμοκρασία τα level 7, πάνω και κάτω.
Κάτι επιπλέον που πρέπει να πούμε είναι ότι το level 4, το αντιανεμικό, ακριβώς επειδή γλιστράει, μπορεί να φορεθεί ανάμεσα σε δύο στρώματα, παράδειγμα φλής, έτσι ώστε να μην κολλάνε τα υλικά μεταξύ τους, να υπάρχει ευληγησία, να μπορούμε να κουνήσουμε τα χέρια μας, να κινήσουμε τον κορμό μας κλπ. Επίσης, να πούμε ότι τα διάδροχα, τα level 6, παρότι δεν έχουν μόνωση, μπορούν να αυξήσουν τη θερμοκρασία γιατί δεν αναπνέει το σώμα, δεν διαπνέει, δεν χάνουμε θερμότητα και έχουν και πολύ έντονες αντιανεμικές ιδιότητες. Δηλαδή, σε απόλυτη ανάγκη μπορούμε να τα φορέσουμε απ' έξω, να σφραγίσουμε τη θερμοκρασία μας. Πολύ προσοχή όμως στον υδρότα. Εδώ έχω κάποιες εναλλακτικές για το σύστημα των 7 επιπέδων. Έχουμε στο level 1 ισοθερμικά μερίνο, τα οποία είναι περίπου έτσι, πολύ λεπτό. Και το αντίστοιχο παντελόνι. Και στο level 3, που είπαμε είναι το χοντρό φλής, η μόνωση, προχωράνε συνήθως τώρα τα τελευταία χρόνια σε καινούργια, σε πιο εξελιγμένα από το φλής, όπου έχουμε πάφη, αυτά τα γεμιστά τέλος πάντων, τα φουσκωτά που λέμε, μπορεί να είναι γυλαίκο για να έχεις διαπνοή από τα μανίκια. Και περνάμε λοιπόν σε active insulation. Η μόνωση λοιπόν, ενώ είναι αντιφατικό να έχεις μόνωση στην κίνηση, σιγά σιγά υπάρχουν κάποια κομμάτια ή ένα τέτοιο jacket λεπτό, το οποίο έχει τα πλαϊνά τα πάνελ, για να μπορείς να υδρώσεις, να διαχειριστείς τον υδρότα, να το φορέσεις δηλαδή σε κίνηση. Εδώ έχω το αντιανεμικό, πόσο μικρό μπορεί να γίνει, να χωρέσεις την πλαϊνή τσέπη από το στρατιωτικό παντελόνι. Να επισημάνω εδώ τη σημασία στο σύστημα των 7 επιπέδων, ότι όταν κινούμαστε θα υδρώσουμε, δεν υπάρχει περίπτωση να μην υδρώσουμε σε έντονη δραστηριότητα. Όταν σταματήσουμε, δεν είναι η λογική ανοίγω το μπουφανάκι μου, να φύγει ο υδρότας, να αεριστώ, να νιώσω καλύτερα. Πρέπει να σφραγίσουμε μέσα τη θερμότητα και τον υδρότα και να φορέσουμε από πάνω ρούχα χοντρά με μεγάλη μόνωση και ο υδρότας αυτός θα μαγειρευτεί, θα κάνει cook που λένε οι Αμερικάνοι, δηλαδή σιγά σιγά θα γίνει υδρατμός και θα βγει από τα ρούχα μας. Περνώντας δηλαδή τη μόνωση, να βγει ο ατμός προς τα έξω και να στεγνώσουμε. Χοντρικά να πω, έχουν γίνει δοκιμές φορώντας τα soft shell, αυτά που έχουν κάποια διαβροχοποίηση και κάποια διαπνοή. Τα φόρεσαν ειδικές δυνάμεις, πήδηξαν μέσα σε παγωμένη λίμνη, βγήκαν έξω και άρχισαν να περπατούν και σε μία ώρα περίπου είχαν στεγνώσει. Όχι 100%, σχεδόν είχαν στεγνώσει. Το σύστημα που προσωπικά εγώ έχω φτιάξει για ατομική χρήση, προσπάθησα να πάρω κυρίως ελληνικά προϊόντα, δεν είναι πάντα εφικτό αυτό. Είπαμε η ψυχή του συστήματος είναι το μαλακό κέλυφος, το soft shell. Σε αυτά προτίμησα να πάρω χρώμα ελληνικής παραλλαγής, γιατί είμαστε έφηδες στο στρατό. Το ίδιο προσπάθησα να κάνω και με τα διάβροχα, δεν ήταν εφικτό. Πήγαμε όμως σε χρώματα αντίστοιχα που ταιριάζουν. Ξεκινώντας από το level 1, έχουμε σκελέα, να το πούμε έτσι, το παντελόνι της Helicon Tech στο level 1. Έχουμε από την Pentagon το Orion, το οποίο εμένα προσωπικά μου αρέσει με κουκούλα. Level 2, το Waffle Tops και Bottoms είναι της Miltech, γερμανική Miltech, πολωνική Helicon Tech. Στο level 3 έχω το fleece της Pentagon με όνομα Hercules και το Active Insulation μόνωση, δηλαδή για κίνηση, το της Pentagon πάλι πάνθυρας. Αντιανεμικό πήρα της Helicon Tech το Tramontane, κάπως έτσι λέγεται. Εδώ είναι το μπουφάν Artaxes, το παντελόνι λέγεται Hydra, της Pentagon πάντα. Το παντελόνι το αδιάβροχο της Pentagon που λέγεται Hurricane, δεν βρήκα αντίστοιχο σε μπουφάν στο μέγεθός μου, οπότε πήγα σε Helicon Tech που λέγεται Squall. Αυτό έχει 30.000 διαπνοή, 30.000 αδιαβροχοποίηση, είναι πολύ ανώτερο τα Hurricane. Jacket χοντρό, της Pentagon το Logan. Αυτό είναι ένα πολύ ιδιαίτερο κομμάτι, έχει μεγάλη αδιαβροχοποίηση, 10.000 και 8.000 διαπνοή, σπανίζουν
τόση αδιαβροχοποίηση σε χοντρά τζάκετ. Και παντελόνι είναι του αγγλικού στρατού η χορήγηση, το βρήκαμε ευκαιρία πολύ φθηνά. Reversible softies, softies σημαίνει μαλακά, έτσι είναι πολύ απαλό. Το Artaxes δεν είναι το πλέον κατάλληλο για level 5. Ο μόνος λόγος που δεν είναι το πλέον κατάλληλο είναι ότι έχει μέσα fleece grid, είναι όπως το level 2 μέσα, είναι πάρα πολύ ζεστό. Οπότε αναλογικά, επειδή δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο σε ελληνική παραλλαγή, αναλογικά το φοράς και κόβεις κάτι, δηλαδή δεν θα το βάλεις με το 2, θα το βάλεις με το 1 σε πιο κρύο καιρό.